τετράγωνο κεφάλι, το μάτι της Αγιάλη. Τη βλέπουνε κι οι άλλοι σε τούτο εδώ το χάλι που έγινε σαν ζόμπι αυτή η πολυτιβή. Και όλοι την κοροϊδεύουνε για σου VVTV. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Η VV, η TV, έχει χαζέψει. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Άμα το μάθει μάνα της θα πάει να την κουρέψει. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Η VV, η TV, έχει χαζέψει. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Άμα το μάθει μάνα της θα πάει να την κουρέψει. Ξέρει όλα τα σύριαλ και ό,τι τη ρωτήσεις. Όταν χαζεύει την TV τολμά να την κουνήσεις. Χαζεύει τις ειδήσεις και τις διαφημίσεις και γίνεται το κεφάλι της πλυντήριο για πλήσεις. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Η VV, η TV, έχει χαζέψει. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Άμα το μάθει μάνα της θα πάει να την κουρέψει. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Η VV, η TV, έχει χαζέψει. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Άμα το μάθει μάνα της θα πάει να την κουρέψει. Ξεχνάει τα παιχνίδια της και χάνεται στο τάμπλετ. Ακού τι θα της έλεγε αν ζούσε τώρα ο Άμλετ. Να ζει κανείς ή να τη βει. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Η VV, η TV, έχει χαζέψει. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Άμα το μάθει μάνα της θα πάει να την κουρέψει. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Η VV, η TV, έχει χαζέψει. Η VV, η TV, τετραγωνίστηκε. Άμα το μάθει μάνα της θα πάει να την κουρέψει.